Ομάδα διάσωσης ντομάτας. Και αγγουριό συγκεκριμένα. Κλαδέψατε. Μην μιλάς εσύ με βλάκα. Δεν είναι. Κάνε ερωτήσεις στο... Θανάση. Θανάση. Θανάμε. Θανάμαστε. Θανάμαστε. Θα να είμαστε όλοι εδώ. Δεν γίνει ιστορίες. Ράτη λίγο να μιλήσεις. Μια πορεία. Και δεν υπάρχει δεν φοράει. Ξέρω εγώ ποιος. Εγώ ποιος. Ποιος. Δώσε τράβα. Τράβα εδώ τα παιδιά εδώ πέρα, είναι όργανα εργασίας. Που δουλεύουν με κελιό. Γιορδάκα κουράζεσαι. Φίλε τρελά, δεν βλέπεις ίδρωση. Τι κρατάς ρε μαλάκα. Μαλάκα είδες, ξέρεις τι δυσκολεύει. Ανεβεί στο YouTube αυτό. Στο YouTube θα ανέβει, μπείτε να το δείτε. 10 Μεσολογγίου. 10 Μεσολογγίου, γράψτε 10.